ευχαριστώ καταρχάς για την πρόσκληση και το Ίδρυμα Ρόζα Λούξεμπουργκ και τον Δημήτρη Ψαρά για την τιμητική πρόσκληση και τα πολύ καλά λόγια τα οποία είπε για μένα. Η συζήτηση είναι ανοιχτή, όπως ακούσατε ήδη και από αυτόν, ωστόσο εγώ αυτά που θα πω τα σκέφτηκα, τα εμπνεύστηκα διαβάζοντας το κείμενό του. Έχω δομήσει την ομιλία μου σε 3 σημεία. Αν επεκταθώ, το τρίτο θα το αφήσουμε απ' έξω. Αφορά τα εκλογικά. Είναι εδώ και ο Ηλίας Νικολακόπουλος στο κοινό και μπορούμε στο πλαίσιο της συζήτησης να το αναπτύξουμε. Θα ξεκινήσω το σημείο πρώτο. Η Χρυσή Αυγή με φόντο την ιστορία. Και θα βάλω ως υπότιτλο έναν τίτλο της πρώτης ενότητας του Δημήτρη σε αυτό το βιβλίο, «Κόμμα ή εγκληματική οργάνωση». Μεταπολεμικά, αλλά και στη διάρκεια της μεταπολίτευσης, έκαναν την εμφάνισή τους, όπως όλοι και όλες γνωρίζουμε, πολλά ακροδεξιά κόμματα που καλύπτουν όλο το φάσμα των ιδεολογικών και πολιτικών αποχρώσεων της ακροδεξιάς. Ένα μόρφωμα σαν τη Χρυσή Αυγή, ωστόσο, είχε να εμφανιστεί, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον, από την εποχή των 3 έψιλων. Αν θελήσουμε να αναζητήσουμε ένα ομόλογο της Χρυσής Αυγής οργανωτικό σχήμα, αυτό, κατά τη γνώμη μου, είναι η Εθνική Ένωση Ελλάς. Μια οργάνωση που είχε όλα τα χαρακτηριστικά της μιλίτσιας, με τα τάγματα εφόδου και τις ένοπλες επιδρομές, παρότι η παρουσία της στον εκλογικό στίβο της δεκαετίας του 30, διαφορετικά από την εκλογική παρουσία της Χρυσής Αυγής τώρα, υπήρξε εντελώς περιθωριακή. Η Χρυσή Αυγή μοιάζει λοιπόν καταπληκτικά με τα 3 σε οργανωτικό επίπεδο, καθώς επίσης και όσον αφορά τις στρατηγικές δράσεις, μπορεί όμως επιπλέον να θεωρηθεί και ένα εκλογικά επιτυχημένο μόρφωμα για εδώ που έφτασε μέχρι στιγμής, κατορθώνοντας από το 2010 και μέχρι σήμερα σε όλες τις εκλογικές αναμετρήσεις πρώτης και δεύτερης τάξης που έλαβε χώρα, που συμμετείχε, να συγκεντρώσει έναν αριθμητικά αξιόλογο αριθμό ψήφων και να αποκτήσει μια ευδιάκριτη παρουσία στα διάφορα σώματα αντιπροσώπευσης. Κόμμα ή εγκληματική οργάνωση είναι το πρώτο ερώτημα που θέτει και ο Δημήτρης Ψαράς στην ανάλυση του, σε αυτήν την τελευταία ανάλυση του για τη Χρυσή Αυγή. Καταρχάς, να πω ότι συμφωνώ απολύτως, Δημήτρη, με τη διατύπωση αυτή εν είδη διάζευξης του συγκεκριμένου ερωτήματος. Με άλλα λόγια, στην περίπτωση της Χρυσής Αυγής, είτε πρόκειται για ένα πολιτικό κόμμα, είτε έχουμε να κάνουμε με μία εγκληματική οργάνωση. Και τα δύο μαζί, κατά τη γνώμη μου, δεν γίνεται. Τα στοιχεία που επιβεβαιώνουν την ύπαρξη εγκληματικής οργάνωσης είναι πολύ ισχυρά, όπως προκύπτει και μόνο από το σπουδαίο πόρισμα των 2 εφετών ανακριτριών. Όσον αφορά το πρώτο σκέλος του ερωτήματος, αν δηλαδή έχουμε να κάνουμε με ένα πολιτικό κόμμα, η Χρυσή Αυγή δύσκολα εντάσσεται στις υπάρχουσες τυπολογίες για τα κόμματα, εκτός μόνο από την οριακή περίπτωση των κομμάτων πολιτοφυλακή, εκείνων που ο Ντιβερζέ είχε αποκαλέσει μιλίτσια. Τα κόμματα με τα χαρακτηριστικά μιας μιλίτσιας λειτουργούν σαν ένας ιδιωτικός στρατός, διαθέτουν δομή ταγμάτων εφόδου και χαρακτηρίζονται από αυστηρή πειθαρχία και άκαμπτη ιεραρχία όσον αφορά την εσωτερική λειτουργία τους. Η μιλίτσια έχει τις ρίζες της σε ολοκληρωτικά οργανωτικά πρότυπα και, όπως λέει και ο Ντιβερζέ, ήταν ο τρόπος οργάνωσης των φασιστικών κομμάτων. Μεταπολεμικά υιοθετήθηκε από περιθωριακά μορφώματα του δεξιού εξτρεμισμού και, όσο εγώ έχω υπόψη μου, ήταν η φλαμανδική μαχητική τάξη που επί 20 χρόνια διέφευγε από τον έλεγχο των δικαστικών αρχών, παρότι είχε επιχειρήσει οργανωμένες επιθέσεις εναντίον μεταναστών και αριστερών ακτιβιστών που είχαν καταλήξει σε εγκλήματα και νεκρούς στο διάστημα 1950-1970 στο Βέλγιο. Η μιλίτσια έγινε τελικώς η νέα οργανωτική φόρμα του, σε εισαγωγικά η φράση που θα πω, εθνικοσοσιαλιστικού κινήματος Λαϊκός Σύνδεσμος, ονομασία με την οποία αυτοπροσδιοριζόταν η Χρυσή Αυγή
τουλάχιστον σε όλη τη δεκαετία του 1980, ενώ και στη δεκαετία του 1990 απέφευγε να αυτοπροσδιορίζεται ως πολιτικό κόμμα, προκρίνοντας τον τίτλο «Πολιτική κίνησης» στις αναγκαίες επαφές της με τις αρχές για τη συμμετοχή της στις εκλογές. Έρχομαι έτσι στο δεύτερο σημείο της παρουσίασής μου. Έχουμε να κάνουμε με μία φιλοναζιστική οργάνωση που μπορεί εισαγωγικά να ενσωματωθεί πλήρως στην πολιτική σκηνή αφού πάλι εισαγωγικά μπει στη Βουλή. Ανακατασκεύασα εν είδη ερωτήματος την καθησυχαστική εκτίμηση της πρώην γραμματέα του ΚΚΕ όσον αφορά την πορεία της Χρυσής Αυγής, την οποία εξέφρασε αυτήν την εκτίμηση, την καθησυχαστική εκτίμηση, εξέφρασε η κυρία Παπαρίγα λίγο πριν τις βουλευτικές εκλογές του Μαΐου 2012, θεωρώντας πως κάτι τέτοιο είναι σίγουρο ότι θα συμβεί, δηλαδή ότι θα έχουμε μία κοινοβουλευτικοποίηση της Χρυσής Αυγής, μία θεματική που αναπτύσσει ο Δημήτρης στη δεύτερη ενότητα αυτού του κειμένου του. Η εθνικοσοσιαλιστική πολιτοφυλακή, για να χρησιμοποιήσω, Δημήτρη, μία έκφρασή σου για τη Χρυσή Αυγή, δεν επιδιώκει στα σοβαρά, αλλά θα έλεγα δεν μπορεί κιόλας να μετατραπεί σε κάτι άλλο από αυτό που είναι εδώ και 35 χρόνια. Διαφοροποιούμενη στο σημείο αυτό, και αν σε κατάλαβα απολύτως καλά, ελαφρώς, πολύ ελαφρώς, από την ανάλυση σου και τον ισχυρισμό, σε παραθέτω, ότι μετά το 2012 η οργάνωση επέλεξε τον διπλό δρόμο. Από τη μια μεριά φρόντισε, όπως λες, να αποκτήσει την εξωτερική εικόνα ενός κόμματος όπως όλα τα άλλα, υιοθετώντας πλήρως την κοινοβουλευτική τάξη, ενώ από την άλλη φρόντισε να κάνει αυτό που πάντα έκανε, δηλαδή να εξαπολύει στοχευμένες επιθέσεις των οργανωμένων ταγμάτων εφόδου. Να συμπληρώσω ότι εντός κοινοβουλίου, ο λόγος των βουλευτών της Χρυσής Αυγής αρκετές φορές δεν απέχει διόλου από τον ναζιστικό λόγο και συμπεριφορά. Δηλαδή, να θυμηθούμε αυτά που είπε η Ζαρούλια, ότι οι μετανάστες είναι τρισάθλοι και υπάνθρωποι, τον Οκτώβριο του 12. Ο Κουκούτσης, οι χυδαίες εκφράσεις σεξιστικές ύβρις κατά βουλευτών, τον Ιούλιο του 13. Ο Ηλιόπουλος, ο οποίος δεν ντράπηκε και έκανε τον ναζιστικό χαιρετισμό, εκφωνώντας τον κιόλας μέσα στο ελληνικό κοινοβούλιο κλπ. Θα έλεγα λοιπόν ότι το μακιγιάζ της Χρυσής Αυγής μετά το Μάιο-Ιούνιο του 12 είναι επιδερμικό. Ας πάρουμε ως παράδειγμα την περίπτωση του επίσημου καταστατικού της, το οποίο κατέθεσε στον Άριο Πάγο τον Αύγουστο του 12 μετά τις διπλές εκλογές. Μετά τις διπλές βουλευτικές εκλογές. Παρότι τυπικά πρόκειται για ένα νέο κείμενο που φαίνεται αρκετά διαφορετικό από το προηγούμενο, από το κρυφό καταστατικό στο οποίο αναφέρεται και σε αυτό το κείμενο και σε άλλα δημοσιεύματά του ο Δημήτρης, και νομίζω εσύ το αποκάλυψες κιόλας. Στα ουσιώδη, η απόσταση των δύο κειμένων, επίσημου και κρυφού, είναι οριακή. Σημείο 1. Ο επικεφαλής της οργάνωσης στο επίσημο καταστατικό μπορεί πια να μην αναφέρεται ως αρχηγός, αλλά ως γενικός γραμματέας. Στην πραγματικότητα όμως, το Führerprinzip, η αρχή του αρχηγού ή του οδηγητή, όπως νομίζω είναι το ορθότερο να το αποδώσουμε, παραμένει σε ισχύ, εφόσον καταρχάς είναι ισόβιος ο γενικός γραμματέας, δεν εκλέγεται, μπορεί σε εντελώς οριακές περιπτώσεις απίθανες να αμφισβητηθεί, έχει τον απόλυτο έλεγχο του κόμματος, χωρίς να οφείλει να εφαρμόζει τις αποφάσεις του συνεδρίου, εφόσον αρκεί οι κατευθύνσεις πολιτικής του αρχηγού, όπως λέει το ίδιο το καταστατικό, κατά την κρίση του αρχηγού, να βρίσκονται σε αρμονία, εάν και εφόσον έτσι κρίνει ο αρχηγός, με τις αποφάσεις του συνεδρίου. Ακόμη, ο Γενικός Γραμματέας, παύλα αρχηγός θα τον ονομάσω, έχει τον απόλυτο έλεγχο των οργάνων του κόμματος από τη σύνθεση του Πολιτικού Συμβουλίου μέχρι την επιλογή, εννοείται καλά, των υποψηφίων βουλευτών, αυτό το έχουν πάνω κάτω και άλλοι αρχηγοί, και των μελών της Επιτροπής Αξιολόγησης Υποψηφίων Νέων Μελών. Και εδώ έρχομαι σε ένα σημείο Β που και ο Δημήτρης δίνει μεγάλο βάρος, που αφορά στα μέλη. Ποια είναι αυτά τα μέλη και τι είδους μέλη υπάρχουν και ποια η σχέση των μελών με την ηγεσία.
Για τα μέλη εξακολουθεί να ισχύει ο ολοκληρωτικός κανόνας του εκ των άνω ενδελεχούς ελέγχου της συμπεριφοράς τους και της καθολικής δέσμευσής τους, όχι μόνο της ένταξής τους στην οργάνωση. Ανταποδοτικά αναγνωρίζεται σε αυτά η απόλυτη υποστήριξη της οργάνωσης με την παροχή, όπως αναφέρεται στο καταστατικό, κάθε είδους κάλυψης και όπως και εσύ αναφέρεις, Δημήτρη, έτσι είναι πραγματικά μοναδική αυτή η διατύπωση, ότι προσφέρει το κόμμα κάθε είδους κάλυψη στα μέλη για την πάσης φύσεως δράση που αναπτύσσει το μέλος. Νομίζω δεν υπάρχει σε κανένα καταστατικό, κανενός κόμματος, από όσα εγώ έχω διαβάσει, ακροδεξιού, εξτρεμιστικού, νεοφασιστικού, δεν υπάρχει τέτοια διατύπωση. Σε συνδυασμό με το γεγονός ότι στη Χρυσή Αυγή τηρείται σχολαστικά επίσημο μητρό μελών, τους έχουν όλους καταγεγραμμένους, έχουν διαρρεύσει εξάλλου και κάτι λίστες, έτσι δεν είναι, αλλά τους έχουν όλους βάσει του καταστατικού καταγεγραμμένους. Ο μηχανισμός γνωρίζει επακριβώς ποιο είναι το κάθε μέλος και τι κάνει το κάθε μέλος, ενώ αυτό έχει την υποχρέωση βάσει του νέου δημοκρατικού υποτίθεται καταστατικού, έχει την υποχρέωση να λογοδοτεί στους ανωτέρους του για τη συμπεριφορά του και τις δράσεις του. Γεγονός που νομίζω εξηγεί τα τηλεφωνήματα και τα SMS στους ανωτέρους μετά από την ολοκλήρωση της κάθε δράσης. Η διαφοροποίηση του εθνικοσοσιαλιστικού κινήματος Λαϊκός Σύνδεσμος, όπως αυτοπροσδιορίζονταν στη δεκαετία του 80, από το «Είμαστε Έλληνες εθνικιστές» που επαναλαμβάνουν τα τελευταία χρόνια ο αρχηγός και τα στελέχη της Χρυσής Αυγής, επί της ουσίας είναι μόνο λεκτική. Πρώτον, διότι δεν χαλαρώνει το Führerprinzip. Και δεύτερον, διότι επίσης μένει άθικτος ο φιλετικός πυρήνας της οργάνωσης, καθώς ο τύπος εθνικισμού που υπερασπίζεται η Χρυσή Αυγή είναι καθαρά ο φιλετικός εθνικισμός, όχι ο εθνικισμός, όχι ο λαϊκός εθνικισμός που έχουν εφεύρει, ας πούμε, μια τέτοια διατύπωση. Πρόκειται για έναν φιλετικό εθνικισμό, που εδώ, αν μου επιτρέπετε να κάνω μια παρένθεση, καθώς έχουμε δουλέψει το θέμα με τη συνάδελφό μου Δέσποινα Παπαδημητρίου, όχι σε όλα τα κόμματα της ελληνικής ακροδεξιάς από τη δεκαετία του 1900, λίγο πριν τη Χούντα, ας πούμε, μέχρι σήμερα, όχι σε όλα τα κόμματα υπάρχει φιλετικός εθνικισμός, τα κόμματα του ακροδεξιού χώρου. Εδώ έχουμε λοιπόν φιλετικό εθνικισμό και δεν έχει κανείς, για να μην σας φάω το χρόνο, παρά να διαβάσει τις πολιτικές θέσεις και τα κείμενα που είναι αναρτημένα στο site της Χρυσής Αυγής μετά το 2010, για να βεβαιωθεί και ο πλέον δύσπιστος για τα φιλετικά στοιχεία στην εθνικιστική ιδεολογία της Χρυσής Αυγής. Δεν χρειάζεται κανείς να ξέρει απ' έξω όλη τη θεωρία και την ιστορία του εθνικοσοσιαλισμού, ώστε να αντιληφθεί αυτό που τονίζουν σοβαροί μελετητές του. Θα χρησιμοποιήσω ενδεικτικά τα λόγια του Franz Neumann από το μνημιώδες έργο του Behemoth, ο οποίος γράφει «Η εθνικοσοσιαλιστική ιδεολογία αλλάζει διαρκώς. Διαθέτει όμως κάποιες μαγικές πεποιθήσεις, τη λατρεία του αρχηγού και την επικυριαρχία της κύριας φυλής. Στη Χρυσή Αυγή από υπάρξεώς της είναι παρόντα και τα δύο αυτά στοιχεία. Και η ίδια ήταν και παραμένει ένα φιλοναζιστικό μόρφωμα». Μήπως όμως δεν πρόκειται περί κλασικού ναζιστικού μορφώματος, όπως αναρωτήθηκε ο Αλέξης Μητρόπουλος και σχολιάζει και στο βιβλίο του και αναδεικνύει αυτήν τη θεματική ο Δημήτρης Ψαράς. Είχε αναρωτηθεί στο πλαίσιο μιας επιστολής που είχε απευθύνει στον κύριο Τσίπρα ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Αλέξης Μητρόπουλος, προκειμένου να καταδείξει την πολυγλωσσία, την αμφισημία κομμάτων και πολιτικών. Αυτό το έκανες εσύ, Δημήτρη. Έβαλες στην επιστολή αυτή, την ανέδειξες για να δείξεις πώς υπάρχει αυτή η πολυγλωσσία και στον χώρο της δεξιάς, βέβαια. Έχουμε από τη μια το Δένδια, από την άλλη τον Παλτάκο και πολλούς που ανήκουν είτε στη μια είτε στην άλλη κατηγορία, αλλά υπάρχει και μία πολυγλωσσία σε έναν ευρύτερο χώρο. Αν ο κύριος Μητρόπουλος και κάποιος άλλος οποιοσδήποτε ήθελε να πει ότι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στη χρήση της ιστορίας, τονίζοντας τη μοναδικότητα του γερμανικού ναζισμού, τότε νομίζω τα είπε πολύ καλά.
Αν όμως ήθελε να αποουσιαστικοποιήσει το εγχώριο φαινόμενο, διακρίνοντας τις ακραίες ιδέες που αυτό υπερασπίζεται από τις αντισυστημικές, στην επιστολή του γράφει και αντιμνημονιακές, καταμπερδεύει, πρακτικές του, τότε σφάλει, βεβαίως. Διότι το συνδετικό στοιχείο των ιδεών που υπερασπίζεται η Χρυσή Αυγή, αυτό που είπαμε προηγουμένως, η αρχή του αρχηγού, το Führerprinzip και ο φιλετισμός, είναι η ίδια η εφαρμογή τους στην πράξη. Ή όπως το διαπιστώνει ο Γιοάχιμ Φες, ξεδιπλώνοντας την ναζιστική ιδεολογία, και θα τον παραθέσω, ριζωμένη βαθιά στα δύσκολα να ξεμπερδευτούν χαμόκλαδα της κοσμοθεωρίας, η εθνικοσοσιαλιστική ιδεολογία απέκτησε μόνο μία και μοναδική χειροπιαστή ιδέα, εκείνη της πολεμικής αντιπαράθεσης, του αγώνα. Όσοι λοιπόν λένε ότι αυτό το μόρφωμα είναι έθνικο-σοσιαλιστικό, ναζιστικό, το λέω και εγώ, το λέει το βιβλίο, το λέμε νομίζω όλοι περίπου αυτούς που ξέρω εγώ και συζητάω, τότε θα πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν υπάρχει μια εθνικοσοσιαλιστική ιδεολογία όπως υπάρχει ο φιλελευθερισμός ή ο σοσιαλισμός, αλλά ο εθνικοσοσιαλισμός είναι αλληλένδετος με την πράξη. Αυτό τον καθιστά μια ιδεολογία.